Είμαι ο Δημήτρης Ολιώσης, έχω γεννηθεί στην Αθήνα, έχω σπουδάσει στο Λονδίνο καλές τέχνες και τα τελευταία 30 χρόνια ασχολούμαι με την τέχνη. Έχω ασχοληθεί κυρίως με ζωγραφική και street art. Και τον τελευταίο καιρό έχω ξεκινήσει την γλυπτική. Αυτό με τα σερφ έχει προκύψει επειδή μ' αρέσει πολύ σαν άθλημα και μπορώ να συνδυάσω το αγαπημένο μου άθλημα με την τέχνη, γιατί για να φτιάξει μια σανίδα σερφ είναι μια μορφή τέχνης. Την σχεδιάζω, την κατασκευάζω και τη ζωγραφίζω. Οπότε συνδυάζεις και ουσιαστικά και γλυπτική και ζωγραφική. Και έτσι ξεκίνησε και η ιδέα να ασχοληθώ με την γλυπτική, δηλαδή από τις σανίδες του σερφ θα το εξελίξω ως γλυπτική. Ναι, τώρα με την γλυπτική θέλω να κάνω ένα συνδυασμό ακτιβισμού και τέχνης, οπότε στο μέλλον αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μάθω στον κόσμο για διάφορα ζητήματα οικολογικά που αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι είναι μεγάλο ζήτημα για τον πλανήτη. Πίσω από αυτό θα έχω κάνει και μία έρευνα στο πόσο μολύνουμε τον πλανήτη και τι κατανάλωση έχει ο κάθε άνθρωπος. Εγώ κυρίως μέσω γνωστών κινούμε πιο πολύ. Αυτό που λείπει πιστεύω είναι αγοραστικό κοινό στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει πλέον μεγάλη αγορά όπως υπήρχε πριν 10 χρόνια. Οι καλλιτέχνες υπάρχουν, οι συλλέκτες σπανίζουν. Τελευταία δουλειά ήταν μια αναπαλαίωση που έκανα στη Σαντορίνη ενός νεοκλασικού κτηρίου που είχε μέσα στο εσωτερικό χώρο κάποιες τοιχογραφίες οι οποίες ήταν σαν απεικονίζανε ψεύτικο μάρμαρο και αναπαλαίωσα αυτό. Δεν είναι κάτι που ειδικεύομαι, απλά έτυχε και βρέθηκα μπροστά στον εργοδότη την κατάλληλη στιγμή και πήγα και έκανα ωραίες διακοπές στη Σαντορίνη δουλεύοντας κιόλας. Δεν υπάρχουν ιδιαίτερες δυσκολίες. Εντάξει, έμπνευση να υπάρχει, καλή διάθεση, να φτιάχνουμε πράγματα. Νομίζω αυτό είναι το σημαντικό, να δικτυώνονται με χώρους και γκαλερί. Να μιλάς με άλλους καλλιτέχνες, να ανταλλάσσεις απόψεις, ιδέες, τεχνικές, από αυτή την άποψη. Γιατί εγώ ασχολούμαι με υλικά πολυεστέρες, πλαστικά και τέτοια πράγματα και δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλοι καλλιτέχνες που... Οπότε μια πλατφόρμα θα μπορούσε να με βοηθήσει, ξέρεις, να έρθω σε επαφή με άτομα που έχουν ασχοληθεί με τέτοια υλικά και να ανταλλάξω απόψεις. Όπως είπα και πριν, θα έχει ακτιβισμό γιατί κάνω και καθαρισμό παραλίων και διάφορων χώρων, δηλαδή όπου βρίσκομαι μαζεύω πλαστικά, τα συλλέγω, τα καταγράφω, βλέπω που, περίπου που προέρχονται και ποιο είναι το πρόβλημα και μετά από εκεί και πέρα τα συγκεντρώνω και φτιάχνω τα γλυπτά. Θα υπάρχει εξήγηση από πού προήρθε το υλικό και περίπου πόσα υλικά μαζεύτηκαν στο χρονικό διάστημα και ένας χάρτης από πού προήρθανε.